Γάντζος. Τρόπος φόρτωσης. Γάντζωσε ο Γάντζος. Το παίρνει πάνω του. Είναι μαζεμένη η πίγα του. Εδώ κάτω είναι τα άγκιστρά του. Είναι απλό σύστημα και αυτό. Το παίρνει. Παίρνει επάνω του την καρότσα. Το φορτώνει. Τραβάει. Ακίνητο το φορτηγό, το παίρνει πάνω του. Εδώ κάτω έχουμε τα άγκιστρά του, φαίνονται, είναι βαμμένα, είναι κάτω από το πι. Παίρνει πάνω του. Κάνει σιγά σιγά για να μπορούμε να δούμε πως φορτώνει. Το κεντράρι για να έρθουν να μπουν ακριβώς τα ράουλα μέσα. Τράβηξε μπροστά. Το πήρε πάνω του. Κατεβαίνει σιγά σιγά η μπουκάλα όπως δείχνει. Κατεβαίνει, το κατεβάζει και το τραβάει μπροστά του. Όπως δείχνουμε. Ο χειριστής είναι από μέσα, χειρίζεται. Απλό το σύστημα, έχει δύο μοχλούς. Το πήρε, το κατέβασε. Τώρα τραβάει. Τραβάει για να έρθει να θηλυκώσουν μέσα εδώ τα άγκιστρα. Τραβάει όλο μπροστά του. Το έχει πάρει μπροστά του. Εδώ ο Γάντζος πιάνει επάνω σύμφωνα με το στάνταρ και έρχεται κάτω για να έρθει το προφίλ για να φιλήσει μπροστά τον τάκο. Εδώ πέρα. Δείχνει εδώ το σύστημα, δείχνει την καρότσα πως είναι. Η καρότσα είναι και χωματουργική και βγαίνουν όλα τα παραπέτα της. Τυράκια για ανατροπή. Ανοίγει ο μηχανισμός, ανοίξανε. Μπορεί να κάνει ανατροπή αν βγει ο πύρος. Επίσης μπορεί να ανοίξει στα πλάγια. Έχει μεντεσέ. Μπορεί να ανοίξει στα πλάγια, από πάνω, από δίπλα. Όλα τα παραπέτα βγαίνουνε. Έχει γαντζάκια που βγαίνουν από πάνω κρυφά για να πιάσει να δέσει αυτοκίνητο, GCB, διαβολάκι, ό,τι θέλει να βάλει επάνω. Κάδο, πάνω στην καρότσα. Μεντεσέδες που βγαίνουνε. Κολόνα βγαίνει. Άλλο. Απλή κατασκευή πάνω στο Γάντζο.
Ο γάντζος πρέπει να γαντζώνει επάνω, να είναι έτσι, να ασφαλίζει, και κάτω το προφίλ να πατάει εκεί. Έχει και εξωτερικό χειριστήριο. Εδώ το προφίλ πρέπει να πατάει. Το προφίλ πρέπει να πατάει εδώ σε αυτό το τάκο όταν είναι τέρμα μπροστά ο γάντζος. Όταν πατάμε φρένο να μην έχει τζόγο, να μην κουνιέται όλος ο κάδος προς πίσω. Αυτός είναι ένας γάντζος. Ένα άλλο σύστημα γάντζου είναι αυτός εδώ ο γάντζος. Είναι άλλο σχέδιο, αγγλικός, με την ίδια φιλοσοφία και αυτός. Είναι ο γάντζος. Έχει τον τάκο πιο πάνω βέβαια για να σταματάει το κοντέινερ, αλλά εμάς μας εξυπηρετεί γιατί αυτό είναι ανάποδο σύστημα εγγλέζικο. Το διαμορφώνουμε και βάζουμε κάτω τάκο για να κουμπάει στο προφίλ μας, για να μην έχει πρόβλημα. Υπάρχει πάλι εδώ πέρα το σύστημα που μπαίνουν μέσα θηλυκόνοι. Αυτό έχει και ένα άλλο επιπλέον πρόσθετο σύστημα, γι' αυτό σου δείχνω και αυτό. Έχει αυτές τις υδραυλικές τις δαγκάνες εδώ από δίπλα, ούτως ώστε όταν ανέβει επάνω ο τάκος σφίγγουν αυτές οι δαγκάνες. Αυτές οι δαγκάνες σφίγγουν από τη μία μεριά και από την άλλη, σφίγγουν το προφίλ υδραυλικά για να μην μπορεί να φύγει. Έχει δηλαδή δύο ασφάλειες αυτός ο συγκεκριμένος γάντζος. Όπως το βλέπουμε έτσι από εδώ πάνω έχει την υδραυλική του τύπου κάλα που σφίγγουν αυτά και τα δυο μαζί. Το πιάνει δηλαδή σαν μέγγεμι κάτω το ήττα που έχει, το σφίγγει και δεν το αφήνει να φύγει. Αυτό είναι πιο σύγχρονος, αλλά είναι λίγο ανισόρροπο το σύστημα γιατί είναι εγγλέζικο, είναι λίγο ανάποδο. Αλλά υπάρχει και αυτό το σύστημα. Αυτό είναι δεύτερο σύστημα που πιάνει. Έχει και αυτή την ασφάλεια, έχει και εδώ την ασφάλεια με αυτό το σύστημα εδώ, όπως έχουν οι κλασικοί, οι γάντζοι, οι πιο πολλοί. Έχει δηλαδή αυτές τις επιπρόσθετες ασφάλειες. Αυτός είναι ένας άλλος γάντζος. Επειδή είναι εγγλέζικο το σύστημα, το φέρανε εδώ για να το κάνουμε ψιλορυθμίσεις όπως είναι αυτό εδώ, για να είναι συμβατό με όλους τους κάδους. Αυτό το αμάξι είναι τετραξονικό και κουβαλάει επάνω μεγάλα μηχανήματα 30 τόνων καταστροφής σκουπιδιών κτλ. Είναι ακόμα με γερμανικές πινακίδες, με ολλανδικές πινακίδες, εγγλέζικες πινακίδες, τι διάλογο. Από την Αγγλία έρθει το μηχάνημα. Αυτά. Η καρότσα αυτή γίνεται πάτωμα, flat, ίσια. Βάζουμε πάνω ό,τι θέλουμε.